Γεια σας. Αυτό που θα κάνουμε σήμερα είναι θα σας δείξουμε πώς καλύπτουμε μία σακουλίτσα κάτω από τα μάτια, την οποία μπορούμε να την έχουμε όλοι κατά τη διάρκεια της ημέρας, μάλλον το πρωί που ξυπνάμε, μετά από έντονη κούραση, ξενύχτη. Ή μπορεί να την έχουμε και έμφυτη. Θα δούμε λίγο την ανατομία της σακούλας. Βλέπουμε ότι εξέχει, εδώ είναι το πιο ψηλό σημείο, το οποίο κάνει μία σκίαση από κάτω. Άρα αυτό που κάνουμε είναι προσπαθούμε να μειώσουμε αυτές τις διαφορές και βάζουμε ανοιχτόχρωμο χρώμα, ανοιχτόχρωμα απόχρωση, ακριβώς κάτω από εκεί που πέφτει η σακουλίτσα. Όπως φωτίζουμε και ακριβώς το βλέφαρο από κάτω. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο. Έχετε δει ότι αμέσως η σακουλίτσα φαίνεται πιο μικρή. Το μυστικό εδώ είναι ότι πρέπει τις αποχρώσεις και τους τόνους του concealer να έχουμε 2-3 τόνους και να τις απλώνουμε πολύ καλά. Και ακριβώς στο κέντρο, στο πιο ψηλό σημείο, βάζω λίγο πιο σκούρο. Περίπου 2 με 3 τόνους πιο σκούρο concealer. Και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και τη τρίτη απόχρωση, πάρα πολύ λίγο, την οποία θα τη βάλουμε ακριβώς στο κέντρο. Η σακουλίτσα βέβαια δεν μπορεί να φύγει, αλλά οπτικά όταν θα κοιτάμε το πρόσωπο δεν θα πέφτει το μάτι απευθείας εκεί. Και όπως είπαμε, πολύ καλό άπλωμα. Ωραία. Μόλις κάναμε με το concealer μας, τώρα απαλά και ταμποναριστά βάζουμε την πούδρα μας. Απλώνουμε. Και μπορούμε να περάσουμε στο μακιγιάζ, δηλαδή θα βάλουμε τη βάση, καλύτερα να είναι μία υγρή βάση και σε πολύ μικρή ποσότητα. Καλό είναι να έχουμε μικρές ποσότητες. Και τελειώνουμε αυτό το σημείο πάλι ταμπονάροντας με λίγη πούδρα. Και βεβαίως όταν θα κάνουμε το σύνολο το μακιγιάζ θα δείτε ότι το βλέμμα μας θα πέφτει πάνω στο μακιγιάζ, δηλαδή στα έντονα μάτια, έντονα χείλη, ανάλογα τι θα κάνουμε, και έτσι δεν θα φαίνεται καθόλου η σακουλίτσα σας. Καλή επιτυχία και μπορείτε να δείτε το αποτέλεσμα.